Ξέρει γαλλικά. Μου γίνεται λίγη ακόμα σαμπάνι. Ευχαρίστως. Να σας πω, διαλέγω πάντα τους φίλους μου. Όπως καθόσασταν πριν έτσι όρθιος, μου θυμήσατε τον ακάθιστο ήλιο. Δεν ξέρω γιατί, έχετε μια πολύ γαλουσιαίας φυσιογνωμία. Συνδυάζεται λιγάκι Έρνη, Μπούδα, Χριστό και Μάρξ. Σας φαίνεται παράξενο. Και το Σικελιανό η Εύα ήταν και Αδάμ και Χριστός. Μάρξ βέβαια όχι, γιατί η Εύα δεν είχε μουστάκια όπως ο Καζαντζάκης, που ήταν η νητσεοποίηση του Απόλλωνος. Φαίνεστε πάρα πολύ μορφωμένοι. Γιατί αλήθεια ταξιδεύετε? Δεν θέλω να ταξιδεύει μόνο οι σκέψεις μου, αλλά και το σώμα μου, γιατί δεν κάθεστε. Δεν θέλω να είναι μόνο ορθία οι σκέψεις μου, αλλά και το σώμα μου. Ζολίμπαρ! Έχετε όρθιο κρεβάτι το βράδυ. Γιατί τα όνειρά μας είναι οι πιο όρθιες σκέψεις μας. Έτσι δεν είναι? Γιατί ταξιδεύω. Με ρωτήσατε πριν γιατί ταξιδεύω. Μα είναι απλό. Μα πείτε μου πρώτα εσείς. Γιατί ταξιδεύετε? Αυτή είναι μια προσωπική ερώτηση στην οποία προτιμώ να μην απαντήσω καθόλου. Με συγχωρείτε. Δεν ήθελα να σας θίξω. Εμείς οι Έλληνες έχουμε το ελάττωμα να ρωτάμε τα πιο προσωπικά πράγματα τους άλλους Έλληνες. Πού γεννήθηκες? Πού ζεις? Γιατί ζεις? Πόσες γυναίκες έχεις? Αν είσαι στήρος, ή πόσες φορές έχεις πτωχεύσει? Ας σε πιάνει να αντιδρούν δύο γυναίκες Ελληνίδες. Δεν αφήνουν περίοδο για περίοδο των άλλων που να μην την αματοκυρίσουν. Σου αρέσουν πολύ τα παγόνια? Πάρα πολύ. Τα αρσενικά ή τα θηλυκά? Τα αρσενικά. Είναι τόσο όμορφα όταν ανοίγουν τα φτερά, σαν έξα κουτέλια ή σαν καθηλικοί καθ' την άλλη πριν φορέσουν τη μύθρα τους. Τα θηλυκά, πώς να το πω, είναι άσχημα. Πώς να το πω, να, δεν έχουν κανένα φλουμίδι. Πώς να το πω, να, μοιάζουν σαν μοναχές. Καστός φοετάχτικος. Ναι, αλλά γιατί ετάχθη, δεν είναι αδικία. Εσύ γιατί απερνήθης τα εγκόσμια και έγινες μοναχή? Ήμουν κύριε η 7η κόρη του πατέρα μου. Γιατί είχε πει να γεννήσει η μητέρα μου 6 άλλες κόρες. Και ο πατέρας μου με είχε κάνει τάμα στο μοναστήρι πριν γεννηθώ, αν δεν γεννιόμουν αγόρι. Και πόσο αρέσει η μονάζουσα ζωή κόρη μου? Κομψή κομψά. Δεν είναι δικά μου τα λόγια, αλλά τα λόγια ενός άλλου αράτη από τη Μοζαμβίκη, που είχε ασπαστεί την Ορθοδοξία πριν να μάθει τελείως την ελληνική. Χάρη στον πάτερ Αμφιλόχιο. Ναι, ναι, ενθυμούμε τον πάτερ Αμφιλόχιον. Με τη βροντόδη του φορήν και τα εξαίσια γαλλικά του. Είχε προσφέρει πολλάς υπηρεσίας στην Ορθοδοξία στο Γιάννος των Αιθιώπων και εις όλους ανεξαιρέτως τους Κόπτας. Δεν μου λες, σου αρέσει η αλήθεια πολύ η ζάχαρη? Τρελαίνομαι! Οι πολύ στενές φίλες μου με φωνάζουν Ζαχαρούλα. Σαχίρ, τους καφέδες, παιδί μου! Παρακαλώ, κύριε. Ο Καϊμακλής είναι για σας. Και ο άλλος με τη Ζαχαρούλα. Ξέρεις το χαϊδευτικό της? Θα το κρυφάκουσε τώρα. Σαχίρ, σε ρώτησα, πώς ξέρεις το όνομα της? Εγώ κρυφάκουγα τώρα. Αχα, μάλιστα. Πιες, Ζαχαρούλα, τον καφέ. Και εσύ, Σαχίρ, μη φύγεις. Ακούστε και οι δύο το σημερινό θέμα του κηρύγματός μου. Μου είχατε πει, κύριε, ότι θα μιλούσατε για το προλεταριάτο. Ίσως να το βάλω και αυτό μέσα, Σαχίρ, αλλά το θέμα μου σήμερα είναι πολύ πιο μεγάλο. Και αυτό το οφείλω στη Ζαχαρούλα. Δεν υπάρχει πιο μεγάλο θέμα από τον αγώνα του προλεταριάτου. Μόνο αν κατορθώσετε και ενώσετε τον Μάρξ και τον Χριστό σε σάρκα μία, μόνο τότε θα σας πιστέψω πραγματικά. Εν ονόματι του Χριστού κόψανε την γλώσσα του πατέρα μου και τον αριστερό μαστό της μητέρας μου. Και εμένα, οι κομμουνιστές, όπως λέει ο πατέρας μου, κόψανε τη μήτρα της μητέρας μου. Μετά τη δική μου γέννηση, φυσικά. Ίσως αν είχες γεννηθεί αγόρι. Τι λέω, εξάρχομαι του θέματός μου. Η πίστη στέκνων μου σώζει.
Είτε πιστεύει κανείς στον Χριστό, είτε στο Μάρξ, είτε στο Λένιν, είτε στον Τρότσκι. Όχι. Κύριε, αυτά τα ονόματα όμως είναι ανάθεμα για τον χριστιανισμό. Όχι και τον Τρότσκι μαζί με τον Λένιν. 200 ετών. Να μπορούσαμε να ζούσαμε κι εμείς 200 χρόνια, 200 χρόνια. Και να ανεβαίναμε, όλα να ανεβαίναμε. Όλα να ανεβαίναμε. Η ζωή είναι ωραία όταν δεν είσαι μόνος. Δεν είσαι μόνος. Ή όταν είσαι μόνος και είσαι περιτριγυρισμένος από πολλά δέντρα. Από πολλά δέντρα. Και εσύ είσαι το ψηλότερο. Και εσύ είσαι το ψηλότερο. Και αναπνέεις ελεύθερα. Και αναπνέεις ελεύθερα. Στη Γαλλία σκέφτηκα πρώτη φορά πως και τα δέντρα έχουν την κοιλιοτίνα τους. Την κοιλιοτίνα τους. Η ξυλοκόπη. Η ξυλοκόπη. Είναι κρίμα που εν τέλει όλοι καταλήγουμε στο τσικούρια των ξυλοκόπων. Το ξυλοκόπη.